Γεια σας, είμαι ο Λίο και κάνω αυτό το βίντεο για να βαθμολογήσω όλες τις Spider-Man ταινίες από τη χειρότερη προς τη καλύτερη. Λοιπόν, και στη 10η θέση Spider-Man Far From Home, η δεύτερη ταινία του Tom Holland στο MCU που παίρνει θέση μετά το θάνατο του Tony Stark. Έχουμε ως κακό το μυστήριο που στην αρχή φαίνεται σαν κάποιος φιλικός χαρακτήρας προς τον Spider-Man, αλλά δεν είναι έτσι. Προσπαθεί να πιάσει το Spider-Man, καθώς ο Spider-Man έχει πάει εκδρομή σε διάφορες χώρες στην Ευρώπη και προσπαθεί να τον πιάσει. Όμως ο Spider-Man δεν το είχε καταλάβει από την αρχή και έπεσε στην παγίδα του. Και καθ' όλη την ταινία προσπαθεί να αποτρέψει το μυστήριο από να κάνει κακό στους φίλους του. Επιπλέον έχουμε και αυτήν την σκηνή, οποίο φαίνεται ότι ο Spider-Man αρχίζει να γίνεται ο ιδανικός Spider-Man, δηλαδή να φτιάχνει μόνος του τη στολή και να μην είναι στα χέρια του Tony Stark επειδή έχει πεθάνει. 9. Spider-Man Homecoming. Εδώ έχουμε ως κακό τον Vulture, ο οποίος φαίνεται να τρομάζει πολύ τον Spider-Man στην αρχή και αυτό παίρνει τη βοήθεια του Iron Man που ζούσε τότε και ο Iron Man τον βοηθάει, κάτι που δεν μ' άρεσε και τόσο, καθώς εδώ δείχνει το Spider-Man σαν Iron Man Jr. που δεν έχει σχέση να κάνει με όλες τις προηγούμενες ταινίες. Και παίρνει τη βοήθεια του Iron Man, όπως είπα, και έτσι εξολοθρεύει τον κακό με τη βοήθεια του Iron Man πάλι. Λίγο καλύτερα από την δεύτερη ταινία, επειδή έχουμε λίγο τον Iron Man, το κάμιο του Iron Man που έκανε μεγάλη θράψη. Και προχωράμε. 8. Spider-Man 3. Τώρα προχωράμε σε ένα άλλο καινούριο universe, προηγούμενο δηλαδή, τη Sony που είχε κάνει, Spider-Man 3. Spider-Man 3. Στο Spider-Man 3 είχαμε τον Venom, τον γιο του Green Goblin, που εντάξει δεν ήταν τόσο καλός όσο ο Green Goblin και εντάξει είχε πολλά να δείξει, ήταν λίγο μπερδευτικό και δεν ήταν καλή ταινία όσο οι άλλες που θα είναι, αλλά ήταν αρκετά καλή ταινία. Ήταν ο Sandman που έκλεψε τη φίλη του και ήταν εκεί το fight πάνω στο πύργο, ήταν ωραία ταινία, να εδώ. Και αυτά. Επόμενη 7. TASM 1. Δηλαδή The Amazing Spider-Man 1, έτσι είναι πιο σύντομα. Είναι με το κακό έχουμε το Lizard που είναι ο γιατρός, ο δάσκαλος, ο Connor, ο οποίος ήθελε να γίνει όχι σαύρα, αλλά ήθελε να κάνει κάτι για να γίνει, επειδή είχε ένα χέρι ήθελε να κάνει δύο χέρια και ναι, καταλάβατε, και κάτι πήγε στραβά και έγινε σαύρα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Εντάξει. Και έχουμε εδώ νομίζω τον καλύτερο Spider-Man, τον Andrew Garfield, ο οποίος μας δείχνει πως έγινε Spider-Man και πως προσπαθούσε να σώσει την φίλη του, την Gwen, αλλά στο τέλος ο μπαμπάς της δεν την άφηνε και τέτοιο. Ήταν πολύ καλή ταινία, εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ, οι ταινίες του Andrew Garfield είναι οι αγαπημένες μου και αυτό. Spider-Man 1. Και εδώ έχουμε τον Green Goblin. Η καλύτερη στολή έχω να πω, επειδή για τότε ήταν τέλεια, τρελή στολή του. Το Green Goblin πολύ καλή. Μας δείχνει πως τον τσίμπησε η αράκη του Spider-Man και πως έφτιαξε τη στολή του. Η στολή ήταν τέλεια για τότε. Το fight πάνω στο πύργο, πάλι σε πύργο, ήταν πολύ καλό. Και στο τέλος που τον σκότωσε τον Green Goblin ήταν αναμενόμενο και ήταν πολύ καλή ταινία και αυτή. Όσο πάμε, όσο προχωράμε δηλαδή θα γίνουν καλύτερες. Και ναι, ο William Dafoe σε αυτήν την σκηνή που πέθανε, όχι μόνο, γενικά σε όλη την ταινία ήταν πολύ καλός, πολύ ωραίος ηθοποιός, πολύ καλός, πολύ. Και μετά που βλέπουμε στην ταινία που γίνεται ο γιος του, ο Green Goblin, και όλα αυτά κάπως συνδέονται και ήταν πολύ ωραίο. 5. Spider-Man 2. Πάλι με τον Tobey Maguire, τον Spider-Man, που εδώ ως κακό νομίζω ήταν ο αγαπημένος του κακός από όλες τις ταινίες του Tobey Maguire, που ήταν ο Doc Ock, ο Dr. Octopus, που είχε κάνει κάτι χέρια, τεράστια χέρια, και η σκηνή στο τρένο δεν μπορώ να πω πολλά, ήταν τέλειο, δεν έχω λόγια. Και εκεί που στην αρχή ήταν καλός και τον βοηθούσε και μετά άλλαξε με τα πλοκάμια του, ήταν πολύ ωραίο. Εκεί που πήρε τη θεία του, την ανέβασε πάνω στο πύργο. Ήταν πολύ ωραία σκηνή. Και ναι, μακράν οι καλύτερες ταινίες του Tobey Maguire ήταν οι 2 και η 1. Αλλά η αγαπημένη μου ήταν οι 2. 4 λοιπόν, TASM 2, The Amazing Spider-Man 2 δηλαδή. Εδώ νομίζω, δεν ξέρω, ήταν η καλύτερη ταινία μακράν
πριν βγουν αυτές οι άλλες. Αλλά ναι, και δυστυχώς είχαμε το θάνατο της Gwen, που ο πατέρας της είπε να μην πάει με το Spider-Man επειδή θα μπλέξει, και τελικά έμπλεξε και πέθανε και ήταν πολύ στενάχωρο. Ναι, ήταν πολύ ωραία ταινία, είχε τον Electro, είχε πάλι Green Goblin, αλλά άλλος τοπιός, άλλος Green Goblin, σε άλλο universe και αυτό. Και τέλεια σκηνή, η σκηνή στη New York στην αρχή ήταν τέλεια, τα visual στο τέλος, στην αρχή υποσυνδέαν όλα, ήταν τέλεια, πολύ ωραία ταινία, δεν έχω τι να πω, νομίζω αγαπημένη μου ταινία. Η στολή του προφανώς, η σκηνή στην αρχή που πέφτει έτσι και φαίνεται η αράχνη από πίσω ήταν τέλεια, η στολή του Spider-Man φανταστική, και ανυπομονώ να δούμε και την άλλη στολή που θα είναι τέλεια. Να πάμε ταινία. Αλλά και στο τέλος που εμφανίστηκε ο Ράινο και το παιδί που ήταν στη μικρή σκηνή που ήθελε να γίνει ο Spider-Man, πολύ ωραίο. No Way Home. Δεν έχω λόγια. Το No Way Home, εντάξει, σύνδεε όλες τις ταινίες. Από το Tobey Maguire, Andrew Garfield, Tom Holland, όλοι μαζί στην ίδια σκηνή, στην ίδια ταινία, όλα τα πάντα, όλοι οι κακοί, οι καλύτεροι κακοί, δεν έχω τι να πω. Ο Dr. Octopus, τι να πω, τον Green Goblin, ήταν όλοι εξαιρετικοί, τέλειο, δεν έχω τι να πω. Η αγαπημένη μου ταινία, επειδή όπως σας είπα τους βλέπουμε όλους και από πολύ παλιά η νοσταλγία και όποιοι έβλεπαν παλιά είναι η καλύτερη ταινία, έχω να πω. Δεν έχω δει κάτι παρόμοιο, είχε πάρα πολλούς τοπίους, πάρα πολύ ωραία δράση εκεί, η σκηνή που είναι και οι τρεις Spider-Man μαζί πάνω εκεί, τέλειο, δεν έχω τι να πω. Αλλά εντάξει, ήταν πολύ καλή ταινία, αλλά μπροστά σε αυτά τα δύο τα αριστουργήματα δεν έχω τι να πω. Across και Into the Spider-Verse. Το animation καλά, μιλάμε από άλλο πλανήτη. Δεν γίνεται να ήταν τόσο καλό. Ιστορία, εδώ έχει πάρα πολλούς κακούς και εδώ. Πολύ Spider-Man, ο Miguel. Στο τέλος, Spider-Man 2099 δηλαδή. Ήταν φανταστικό, τέλειο animation. Δεν ξέρω, το ζηλεύω το animation από την αρχή μέχρι το τέλος. Όλα ήταν τέλεια. Είχε πολλούς Spider-Man όπως πάλι είπα. Ήταν τέλειο, ήταν και animation. Και ναι, αυτές να θα έλεγα είναι αγαπημένες μου ταινίες. Αλλά πιο πολύ είναι το Into the Spider-Verse που ήταν η πρώτη ταινία, που ήταν πολύ ωραία. Εξής την είχα δει στο σινεμά και αυτή και ήταν τέλεια. Τώρα ας τα ξαναπάρουμε λίγο από την αρχή πολύ γρήγορα. 10. Far From Home. 9. Homecoming. 8. Spider-Man 3. 7. Ένα διαμένει Spider-Man 1. 6. Spider-Man 1. 5. Spider-Man 2. 4. The Amazing Spider-Man 2, 3 No Way Home, 2 Across the Spider-Verse και 1 Into the Spider-Verse. Νομίζω ότι τα λόγια μου ήταν περιττά για ό,τι είπα. Και ναι, αυτά ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και άμα θέλετε άλλα μπορώ να φτιάξω. Και ναι, αυτές ήταν όλες οι ταινίες των Spider-Man και αυτή είναι η βαθμολογία μου. Άμα συμφωνείτε γράψτε μου ή άμα δεν συμφωνείτε πάλι γράψτε μου. Γεια σας!